Τους καλωσορίζουμε η Alba Frey, ο Τάσος ο Τσούρης, ο Μπλιου Γιούερ, η Νάνση Καραΐντρου, η Αμαντή Σαζό και ο Μπορίς Ζαβρές που είναι ο σύζυγος της Alba Frey. Alba Frey, sorry. Πολύ ωραία. Να ακούσουμε τους Έλληνες αθλητές πώς νιώθουν που είναι ξανά στον Άγιο Νικόλαο και αυτό το παγκόσμιο κύπελλο κτλ. Τις κυρίες Νάνση, καλώς όρισες να δούμε που ξέρεις πάρα πολύ καλά τις Έλληνες. Σας βρήκα λοιπόν. Για ένατη χρονιά ο συγκεκριμένος αγώνας. Εντάξει, εμείς έχουμε μεγαλώσει με αυτόν τον αγώνα και γενικώς έχουμε αγαπήσει αυτό το άθλημα μέσα από αυτόν τον αγώνα. Εγώ προσωπικά νιώθω πάντα πολύ χαρούμενη και πολύ συγκινημένη όταν έρχομαι εδώ σε όλη τη διάρκεια. Ανυπομονούμε γιατί κάθε χρόνο έρχονται πολύ μεγάλα ονόματα, πολύ καλοί αθλητές και γενικώς το επίπεδο του ΣΑΠ συνεχώς εξελίσσεται και ανεβαίνει. Οπότε ανυπομονούμε για αυτό το τριήμερο και ευχόμαστε να έχουμε όλοι ένα τέλειο αγώνα, χωρίς τραυματισμούς και απλά και μόνο να τον απολαύσουμε. Πολύ ωραία. Και εγώ, όπως και η Νάνση, ερχόμαστε εδώ από τότε που ξεκίνησε το event αυτό, το 2015. Εγώ ήμουν ένα μικρό παιδάκι και πλέον έχει χαρακτήσει στη μνήμη μου όλες οι εμπειρίες από αυτόν τον αγώνα. Δεν διανοούμε ότι θα υπάρξει μια αγωνιστική σεζόν το οποίο δεν θα κατέβω στον Άγιο Νικόλαο, το περιμένουμε πώς και πώς. Είναι από τους λίγους αγώνες που ενώ κατεβαίνεις με την πίεση των αγώνων έχεις και το κλίμα των διακοπών και το ελληνικό αυτό κλίμα της χαράς της θάλασσας και ταυτόχρονα του αθλητισμού. Ελπίζω να έχουμε μια πολύ καλή χρονιά και φέτος. Πέρσι είχαμε πολύ καλά αποτέλεσματα και οι Έλληνες και είχαμε και πολλές ξένες συμμετοχές. Εύχομαι καλή δύναμη και καλά αποτελέσματα σε όλους τους συμμετέχοντες. Ο υγρός τύπος της περιοχής δεν είναι μια πρόκληση να συμμετέχει σε αυτόν. Είναι από τους, πιστεύω εγώ, δυσκολότερους στίβους που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Γιατί εξαρτάται πάρα πολύ από τον αέρα, έχει αρκετά κούνημα. Τις περισσότερες χρονιές είναι πρίμα είτε πλαγιοδρομία, το οποίο είναι αρκετά δύσκολο για πολλούς αθλητές. Και είναι από τις πιο ενθουσιώδεις κούρσες με ανατροπές, τούμπες και γενικά πολλή δράση. Πολύ ωραία. Νομίζω θα πρέπει να ρωτήσετε τους ίδιους. Ωραία. Η επιτυχία των αγώνων φαίνεται από το πόσο κόσμο έχουμε. Και φέτος έχουμε 15-16 χώρες που συμμετέχουν. Είναι πάνω από 70 αλλοδαποί. Έχουμε πάνω από γύρω στις 230 συμμετοχές είναι συνολικά. Οπότε η αγάπη του κόσμου για αυτόν τον αγώνα που κάνουμε νομίζω ότι το δείχνει και γι' αυτό έρχονται εδώ. Ένα σχόλιο και από τους καλεσμένους μας. Να ακούσουμε λοιπόν, so we should hear from Alba Frey. Also is a newcomer here. He's a world champion now, just came from Copenhagen. And so let's hear from Alba. Thank you. I'm so happy to be here. I wanted to come last year, but it was not possible for me. So I was excited to be here and to compete and to be in this place that is beautiful. What do you know about Agios Nikolaos on SAP? Where? What do you know about the competition here in Agios Nikolaos? What do you heard about? I heard about last year that actually I wanted to come, but it was not possible for me. And I hear that it's a really good race with 3 different disciplines. That it's good for me. And yeah, I wanted to come, and I'm here. So I want to race already. Okay, πολύ καλά. Μιχάλη, τι μας είπε η φίλη μας? Να μεταφράσω. Λίγο. Η Alba ήθελε να έρθει από πέρυσι, ήταν γνωστός αγώνας. Της αρέσει που έχει 3 διαφορετικά αγωνίσματα, που έχει αέρα και μπορεί να τρέξει δηλαδή τα 3 διαφορετικά αγωνίσματα που έχουν ο τεχνικός, είναι ταχύτητα sprint σε μικρή απόσταση και είναι και μεγάλη απόσταση. Της αρέσει αυτό που έχει αυτά τα διαφορετικά αγωνίσματα και από πέρυσι δεν έρθει και φέτος τα κατάφερε. Πολύ ωραία. Στον άλλο viewer. Also a newcomer in our town, also very high level athlete, so let's hear your story. How do you think? Yeah, so thanks for having me. It's great to be here on this beautiful island. Looking forward to this event. A bit like Alba, I saw the event last year and heard from some of the other paddlers who came about how good the conditions were and how nice the racing was. And since arriving yesterday, it's really beautiful and I'm really looking forward to racing here. Είναι νέοι αθλητές, πλέον έχει ιστορία ο αγώνας, οπότε ακούνε για τον αγώνα από όλα χείλη και ακούνε πόσο καλά είναι και γι' αυτό θέλουν να έρθουν.
Είναι και οι δύο παγκοσμία κλάσης αθλητές και ήρθαν να τρέξουν στον αγώνα μας. Είναι πολύ ενθουσιασμένος που έχει έρθει εδώ πέρα και περιμένει και αυτό να συμμετάσχει με χαρά. We have with us Amadin Chazo, who's is an old friend. He's becoming many years Naios Nikolaos. He's a world champion too, and yes, she's also fighting. He has personal fights. So let's hear her own story. Η Amadin Chazo είναι παλιά πρωταθλήτρια, ήρθε χρόνια στον Άγιο Νικόλαο, αλλά έχει και ένα δικό της, μια ιδιαίτερη μάχη δικιά της, θα σας πει και η ίδια. Πολύ. Yeah, me, well, with Agios Nikolaos, I really have a big story because I think it's the 5th time that I come here, so I think you can understand that I like the place. And what's more, it's been my very first win when I don't know in which year it was, but it was my first big win in international competition. So I really wanted to come back every year, and yeah, and since 3 years I also have a difficult story because actually I'm fighting against cancer, breast cancer that yeah, I've been fighting for 3 years, and since then I always wanted to keep paddling and keep racing, and this race has always been the race that I always wanted to do every year, and so 2 years ago I came and I managed to win the race, and it was really a very important moment for me because yeah, it was really strong. It was for me a big accomplishment. So I always say that as long as I can come, I will come, because here, your island and everything here, it gives me a lot of energy and everything. So yeah, well, this year, well, when you fight a cancer, it's always like up and downs, and this year it's been a little bit complicated, like since 1 month, so I'm not sure actually that I can race tomorrow or the long distance, or so I will see what comes every day, but I will enjoy the party and everything and all your good vibes. And, Λοιπόν, η Αμαντίν έρχεται χρόνια στον Άγιο Νικόλαο, έχει έρθει 5 φορές, έχει κερδίσει τον αγώνα αυτό επανειλημμένος. Ήταν ένας σταθμός στους αγώνες της, γιατί ήταν και ο πρώτος αγώνας διεθνής που είχε κερδίσει, οπότε ήθελε κάθε χρόνο να έρχεται. Και έρχεται και με τον σύζυγό της, τον Μπορίς Ζαμπρές, ο οποίος επίσης είναι πρωταθλητής. Τα τελευταία 3 χρόνια δίνει και μια ιδιαίτερη μάχη, γιατί δίνει τη μάχη ενάντια στον καρκίνο του στήθους. Πριν 2 χρόνια είχε κερδίσει τον αγώνα και φέτος ήρθε να αγωνιστεί. Δυστυχώς δεν είναι σε τόσο καλή κατάσταση, δηλαδή τις τελευταίες μέρες δεν είναι σε πολύ καλή. Η υγεία της δεν είναι πολύ δυνατή και ο γιατρός δεν της επιτρέπει να τρέξει μάλλον. Παρ' όλα αυτά είναι εδώ για να χαρεί τη γιορτή αυτή του ΣΑΠ, γιατί αυτοί οι αγώνες γιορτάζουν το άθλημά μας. Δεν είναι μόνο ο συναγωνισμός, αλλά ταυτόχρονα δίνουμε τιμή σε αυτό το άθλημα και σε αυτούς τους αθλητές που συμμετέχουν εδώ πέρα και θέλει να μοιραστεί αυτές τις στιγμές μαζί μας. Παγκόσμιο κύπελλο, παγκόσμιο γεγονός, παγκόσμιος αγώνας, θεωρώ ότι είναι το κορυφαίο επίπεδο. Είναι κάτι το οποίο το περιμένουμε πώς και πώς. Κάναμε μια μεγάλη προετοιμασία, όλη μας η Ομοσπονδία, εδώ η Τοπική Κοινωνία, ο Αθλητικός Σύλλογος, ο Δήμος για αυτό το event. Είμαστε, θεωρώ, προετοιμασμένοι και περιμένουμε πώς και πώς να ξεκινήσει αύριο για να χαρούμε όλη αυτή τη συμμετοχή και εμείς από την πλευρά μας με τον τρόπο μας σε αυτό το παγκόσμιο γεγονός. Είναι ένα ακόμα βήμα που αναπτύσσει τον αθλητικό τουρισμό στην περιοχή μας, κύριε Ξένε. Η Δημοτική Αρχή θα επενδύσει στο κομμάτι αυτό. Σίγουρα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Έχουμε πάρα πολλούς αθλητές από διαφορετικές χώρες, 15-16 διαφορετικές χώρες στον αριθμό. Αθλητές περίπου στους 230 από άλλα μέρη. Ξέρετε όλοι αυτοί με τους συνοδούς τους είναι ένας μεγάλος αριθμός επισκεπτών για την πόλη μας, οι οποίοι σίγουρα είναι κάτι το οποίο θέλουμε. Θέλουμε να περάσουμε αυτό το μήνυμα ότι είμαστε ένας τέτοιος Δήμος, ότι είμαστε μια τέτοια περιοχή και να προσκαλέσουμε όχι μόνο στο συγκεκριμένο άθλημα αλλά και σε όλα τα άλλα αθλήματα να υπάρξουν ανάλογες διοργανώσεις σε τέτοιο επίπεδο και αυτές τις επισκέψεις και τα επόμενα χρόνια. Καλώς σας βρίσκω. Καταρχήν θέλω να πω ότι μετά την πετυχημένη αυτή διοργάνωση την περσινή που έγινε για πρώτη φορά στην Ελλάδα, παγκόσμιο κύπελλο του ΣΑΠ, ήταν αναμενόμενο για την Ομοσπονδία μας ότι ξανά ο ναυτικός όμιλος Αγίου Νικολάου και ιδιαίτερα η ψυχή του ομίλου, ο Μιχάλης ο Φαρσάρης,
ένας άνθρωπος με τεράστια εμπειρία στο άθλημα αυτό και γνώσεις, θα ξανά κάνει τους αγώνες. Είμαστε σαν Ομοσπονδία να σταθούμε στο πλάι του Αγίου Νικολάου, αλλά και όλων των άλλων συλλόγων οι οποίοι επιθυμούν να κάνουν παγκόσμια κύπελα. Αλλά πιστεύω ότι ο Μιχάλης θα καταφέρει να κάνει και πρωτάθλημα. Ένα ευρωπαϊκό πρωτάθλημα και ένα παγκόσμιο είναι μέσα στις δυνατότητες και του ομίλου, και να δώσω και τα συγχαρητήρια στο Δήμο, έτσι, που βοηθάει και στηρίζει αυτές τις δραστηριότητες. Γιατί όπως ξέρουμε όλοι, ο αθλητικός τουρισμός προσφέρει πάρα πολλά σε έναν τόπο, τον γνωρίζει, φέρνει κόσμο καινούριο, γίνεται αλληλέγγυος με άλλα κράτη και βλέπουμε ότι τα παιδιά τα κατευθύνει σε ένα σωστό δρόμο στον αθλητισμό. Κύριε Πρόεδρε, με το δεδομένο ότι ζούμε σε μια χώρα όπου η ακτογραμμή είναι εκατοντάδες χιλιόμετρα, ουσιαστικά η Ελλάδα μπορεί να χαρακτηριστεί ένα μεγάλο νησί. Έχει ο αθλητισμός της θάλασσας αναπτυχθεί τόσο όσο θα έπρεπε ή έχουμε ακόμα πολλά και να ανακαλύψουμε? Λυπάμαι γιατί οι καθήνα αρμόδιοι που πρέπει να το ξεγνωρίζουν αυτό το άθλημα, έμεινα έκπληκτος όταν διαπίστωσα ότι δεν το γνωρίζουν αυτοί που πρέπει να το γνωρίζουν. Δηλαδή, έτσι, μέσα στην κυβέρνηση δεν γνωρίζουν το ΣΑΠ. Δηλαδή δεν ξέρω τι άλλο πρέπει να κάνουμε και σαν Ομοσπονδία να κάνουμε να τους επιμορφώσουμε, να κάνουμε σύλλογοι για να μπορέσουν να το γνωρίσουν έτσι ώστε να προβληθεί. Το ΣΑΠ είναι ένα άθλημα που μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε, οποιαδήποτε ώρα της ημέρας και οποιαδήποτε χρονική περίοδο. Δηλαδή δεν είναι όπως είναι το sprint ή το slalom που θέλουν συγκεκριμένους αθλητικούς χώρους. Είναι ελεύθερο. Παίρνει όλο στο σκάφος του και πηγαίνει κάνει την προπόνησή του. Αυτό είναι για τον Έλληνα, εγώ πιστεύω, ότι το καλύτερο. Και γι' αυτό δεν είναι τυχαίο ότι είμαστε και παγκόσμιοι πρωταθλητές στο ομαδικό. Βγήκαμε πέρσι στην Ταϊλάνδη, αλλά και στα ομαδικά ακόμα έχουμε παγκόσμιους πρωταθλητές. Είναι μεγάλη τιμή για την Ελλάδα που το λέω αυτό και πέρα για τους αθλητές, γιατί ξεκινάνε να καταλάβουμε ότι τα έξοδα, τα περισσότερα τα μερίζονται οι γονείς. Λίγα μπορεί να προσφέρει ο Σύλλογος, λίγα μπορεί να προσφέρει η Ομοσπονδία. Και ειδικά με τα λιγοστά, τα ελάχιστα που διαθέτει η πολιτεία για την Ομοσπονδία, το βάρος πέφτει στους γονείς και συγχαρητήρια στους γονείς που στηρίζουν αυτή την προσπάθεια των παιδιών. Η αλήθεια είναι ότι με τις εκδηλώσεις και τους αγώνες που διοργανώσαμε, η τοπική κοινωνία το αγάπησε το άθλημα αυτό και πλέον έχουμε και ένα σύλλογο που κάθε χρόνο εκατοντάδες παιδιά, 100 παιδιά περνάνε το καλοκαίρι εκεί πέρα με αυτό το άθλημα και έχουμε και αγωνιστική ομάδα. Αναπτύχθηκε δηλαδή το άθλημα κάνοντας αυτές τις διοργανώσεις. Σαν πρόεδρος πλέον του συλλόγου εδώ του ναυτικού που διαχειρίζεται το ΣΑΠ, θέλω να ευχαριστήσω το Δήμο Αγίου Νικολάου και την Ομοσπονδία Κανό Καγιάκ που είναι συμπαραστάτες και σε αυτό τον αγώνα. Τα παγκόσμια κύπελα τελικά φέρνουν κόσμο στην πόλη μας. Είναι προφανές με τις συμμετοχές που έχουμε και τις μέρες που θα μείνουν ότι επιστρέφουν τα χρήματα στην πόλη που δαπανάει η κοινωνία, ο Δήμος για να γίνει αυτός ο αγώνας, γιατί χρήματα είναι και από τους οδηγούς, χρήματα είναι και από τη ΔΑΕΑΝ, από το Δήμο που βάζει έξοδα για να γίνει σε αυτός ο αγώνας, αλλά νομίζω ότι το πρόσημο είναι θετικό και με καθαρά οικονομικά κριτήρια, υπολογίζοντας τις διαμονές και τα έξοδα που δαπανάει ένας αθλητής για να είναι εδώ αυτές τις μέρες. Οπότε είναι καθαρή διαφήμιση και κέρδος για την πόλη αυτοί οι αγώνες. Έχουμε κι εμείς αρκετά παιδάκια πλέον που συμμετέχουν στους αγώνες. Πάντα ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο και εύχομαι να συνεχίσουν αυτοί οι αγώνες να γίνουν. Πόσοι αθλητές περίπου συμμετέχουν στο σύνολο? Έχουμε 230 συμμετοχές. Όπως είπε και ο Δήμαρχος, έχουμε γύρω στις 15-16 χώρες είναι. Είναι πάνω από 70 αλλοδαποί. Από Αμερική, από Σιγκαπούρη, από όλη την Ευρώπη. Είναι ένας μεγάλος διεθνής αγώνας που έχει προβολή αντίστοιχα. Ο αγώνας είναι στα πλαίσια της Διεθνούς Ομοσπονδίας Κανό. Είναι ένα παγκόσμιο κύπελο επίσημο δηλαδή της Διεθνούς Ομοσπονδίας. Ναι. Είναι, μάλιστα φέτος είναι το μόνο παγκόσμιο κύπελο. Πέρσι είχαν γίνει δύο, ένα στην Ευρώπη και ένα στην Αμερική. Φέτος στην Ευρώπη είναι το μόνο παγκόσμιο κύπελο, στην Αμερική είναι το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Και είναι το πρώτο που γίνεται στην Κρήτη, ο πρόεδρος? Όχι, πέρυσι, το δεύτερο. Πέρυσι ήταν το πρώτο παγκόσμιο κύπελο, φέτος είναι το δεύτερο.
Με βάση τις συμμετοχές πάντως αναμένουμε τεράστιο ανταγωνισμό, κύριε Φασά, γιατί βλέπουμε ότι οι συμμετέχοντες είναι ιδιαίτερες κατηγορίες πρωταθλητές. Οι 10 καλύτεροι είναι πολύ ψηλού επίπεδου, είναι παγκοσμίως αναγνωρισμένοι αθλητές που συμμετέχουν στα παγκόσμια πρωταθλήματα και διεκδικούν βάθρα. Και οι δικοί μας αθλητές είναι πλέον στη δεκάδα παγκοσμίως, οπότε ναι, το επίπεδο είναι πολύ ψηλό και θα δούμε θέαμα στο νερό από πολύ ψηλού επίπεδου αθλητές. Είναι κάτι που έχουμε σαν απόφαση πάρει η Δημοτική Αρχή συγκεκριμένη, είναι το κομμάτι της θάλασσας, ένα από τα δυνατά μας σημεία, κάτι που δεν είχε τα προηγούμενα χρόνια τόσο πολύ αναπτυχθεί, αν εξαιρέσουμε το ΣΑΠ. Θα προσπαθήσουμε να στρέψουμε την προσοχή μας εκεί και να δώσουμε λίγο δυνατότητες και σε άλλα αθλήματα να αναπτυχθούν και να ουσιαστικά φέρουν ανάλογες διοργανώσεις όπως αυτό εδώ τα επόμενα χρόνια. Πάντως τα σχόλια των επισκεπτών μας είναι θετικά για την περιοχή. Ναι, πάρα πολύ θετικά και εγώ λίγο που μίλησα μαζί τους είναι ενθουσιασμένοι και αυτοί που έρχονται πρώτη φορά, αλλά και άλλοι οι οποίοι έχουν έρθει πολλές φορές τα προηγούμενα χρόνια. Είναι κάτι που και εμάς μας ενθουσιάζει ακούγοντας αυτά τα λόγια και μας ευχαριστεί. Ουσιαστικά και εμείς ακούγοντας αυτούς εκτιμούμε περισσότερο τον τόπο μας, γιατί πολλές φορές ξέρετε, ζει σε έναν τόπο τον οποίο δεν εκτιμάς ο ίδιος, όταν έρθει κάποιος άλλος στο λέει, στο εξηγεί για ποιο λόγο. Και μιλάμε για ανθρώπους και αθλητές οι οποίοι έχουν ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο και έχουν συμμετάσχει από ό,τι ακούσατε και σε παγκόσμιους αγώνες ανά τον κόσμο. Επιλέγουν την περιοχή μας, θεωρούν ότι είναι ένας σημαντικός στίβος, ένα σημαντικό σημείο γεωγραφικό που τα αποτελέσματα τους εδώ πέρα είναι αυτά που και η συμμετοχή τους εδώ πέρα είναι αυτή που τους δίνει το κίνητρο να έρθουν.